σας κορίτσια. Θα σας δείξω τώρα λίγο πώς να κάνετε την press σας στο Stardoll. Γιατί το είπα σιγά αυτό. Θα σας δείξω πώς να κάνετε την press σας στο Stardoll. Press, το λέω press, επειδή όλοι το λένε στο Stardoll press. Οπότε και εγώ αποφάσισα να σας το πω press. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τη μουσική. Ας πούμε ότι σας αρέσει αυτή. Κάνετε μπλε. Έτσι. Με ένα κλικ το τραβάτε. Πηγαίνετε εδώ πέρα. Και το αφήνετε. Μπράβο, τώρα δώσουμε τι θέλετε. Πατάτε Enter αν θέλετε να τη μεγαλώσετε. Βλέπετε πώς γίνεται, πάλι. Και επεκτρολογείτε, ας πούμε, έτσι, μπλα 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 μπλα. Τώρα για να βάλετε φωτογραφίες, το βάλουμε εδώ. Λέει εδώ κάτω υπάρχουσα εικόνα, πατάτε. Φωτογραφική μηχανή. Με ένα κλικ σας βάζει αυτά τα μικρά τα τετραγωνάκια. Πιάνετε από ένα τετραγωνάκι, ας πούμε, και ρυθμίζετε πόσο λεπτή θέλετε να την κάνετε, πόσο μικρή θέλετε να την κάνετε. Εντάξει, τώρα είναι πολύ μικρή. Λοιπόν, και έτσι γίνεται μικρή. Μπλα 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 μπλα. Λοιπόν, πατάτε τώρα αποθήκευση. Πάντα θα πατάτε αποθήκευση. Και να φωτογραφίες. Αυτό το βιντεάκι ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας!